Καλό σας μεσημέρι και χρόνια σας πολλά. Στην τελευταία συνέντευξη που κάναμε πριν από το Πάσχα με τον αμυντικό αναλυτή και υποστράτηγο αναποστρατεία, τον κύριο Κώστα Φράγκο, είχαμε ασχοληθεί εκτενώς με το θέμα των εξοπλισμών και με ό,τι συμβαίνει ή δεν συμβαίνει, εν πάση περιπτώσει, και θα έπρεπε να έχει συμβεί σε αυτόν τον περίεργο χώρο, ο οποίος πολύ συχνά απασχολεί την κοινή γνώμη. Θα συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση περί εξοπλισμών και ειδικά πόσο τα όσα γίνονται σε αυτό το χώρο επηρεάζουν την ελληνική αμυντική βιομηχανία, με έναν άνθρωπο που γνωρίζει καλά και την ελληνική αμυντική βιομηχανία αλλά και τους εξοπλισμούς. Είναι ο κύριος Τάσος Ροζολής, πρόεδρος του ΣΕΚΠΗ. Καλώς ήρθατε στον Alert. Καταρχήν, να μας πείτε τι είναι ο ΣΕΚΠΗ για να καταλάβουν και αυτοί που δεν ξέρουν, να συστηθείτε. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσουμε που μας καλέσατε και μας δίνετε το δικαίωμα να εκφράσουμε τις απόψεις μας. Ο ΣΕΚΠΗ είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, στον οποίο συμμετέχουν Έλληνες κατασκευαστές αμυντικού υλικού ασφαλείας. Έχει ιδρυθεί το 1982. Οι εταιρείες είναι κυρίως μικρομεσαίες. Έχουμε βέβαια εταιρείες κολοσσούς, όπως είναι τα ελληνικά ναυπηγεία ή τα ελληνικά αμυντικά συστήματα, αλλά κυρίως είναι μικρομεσαίες ιδιωτικές εταιρείες. Μέχρι πρόσφατα η απασχόληση στις εταιρείες μας ήταν 10 με 12.000 άτομα. Δυστυχώς, λόγω της κρίσης, η κατάσταση επιδεινούται ραγδαία και μπορώ να σας πω ότι κάθε μήνα ακούμε καινούργια δυσάρεστα νέα, είτε από εταιρείες που κλείνουν, είτε από εταιρείες που μειώνουν το προσωπικό. Πόσες εταιρείες περίπου εκπροσωπείτε, δηλαδή? Οι εταιρείες είναι πάνω από 100 εταιρείες. Πάνω από 100 εταιρείες. Σας ρωτάω γιατί, ξέρετε, πολλοί θα αναρωτιούνται, κυρίως όσοι δεν έχουν σχέση με το χώρο της άμυνας, αν πράγματι υπάρχει αυτό που λέμε ελληνική αμυντική βιομηχανία. Υπάρχει? Ναι. Έχουμε στην Ελλάδα κάποιους δυσάρεστους αστικούς μύθους. Δεν παράγουμε τίποτα, δεν έχουμε βιομηχανία. Αυτό είναι το μόνιμο σύνθημα. Είμαστε άχρηστοι, άρα ως εκ τούτου θα πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι και να υπακούουμε στους άλλους. Δηλαδή, δημιουργείται στον πολίτη μια έννοια ανημποριάς. Δεν είμαστε Αμερική, δεν είμαστε Ρωσία. Έχουμε όμως αμυντική βιομηχανία. Θα σας πω μερικά παραδείγματα. Στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή, θα έπρεπε να ναυπηγούνται, αλλά υπάρχει δυνατότητα να ναυπηγηθούν τα πιο προηγμένα συμβατικά υποβρύχια στον κόσμο. Τα πιο προηγμένα μη πυρηνικά υποβρύχια ναυπηγούνται στο Σκαραμαγκά. Προσπαθούν να ναυπηγηθούν για την άκρη. Ναι. Εάν αυτά όμως, υπάρχει δυνατότητα όμως. Ναι. Εάν αυτή η δυνατότητα υπήρχε στους φίλους και σύμμαχους Τούρκους, θα ήταν κάθε μέρα αυτό θα συζητάγαμε. Κοίτα τους Τούρκους τι κάνανε και τι φτιάχνουν. Έχουμε αυτά τα υποβρύχια. Πώς τα αντιμετωπίσαμε? Υποβρύχια που γέρνουν. Κατασκευάσαμε στην Ελλάδα, εκτός από τον κινητήρα, αλλά συναρμολογήθηκαν τα καλύτερα άρματα του κόσμου σήμερα, τα λέω παντού. Τα βγάλαμε ότι έχουν προβλήματα, ότι έχουν ρογμές. Σας πληροφορώ ότι εταιρείες όπως η ΑΒ κατασκευάζουν σημαντικά απάρτια των F-16. Υπάρχουν εταιρείες στην Ελλάδα του χώρου μας οι οποίες κατασκευάζουν απάρτια των Eurofighter, αεροσκάφος τελευταίας γενιάς. Υπάρχουν εταιρείες που κατασκευάζουν απάρτια των Patriot. Τα ελληνικά αμυντικά συστήματα κατασκευάζουν πυρομαχικά, για τα οποία σήμερα που μιλάμε υπάρχει σοβαρότατο ενδιαφέρον όχι από κάποια τριτοκοσμική χώρα, από την Αμερική να αγοράσει τεράστιες ποσότητες. Ειδικά δε για το Σαραντάρι, που είναι και πατέντα των στελεχών των ΕΑΣ, που κανείς δεν τους έχει πει ένα μπράβο. Είναι δηλαδή ένα πρωτοποριακό για την κατηγορία του βλήμα. Έχουμε παραγγελίες από χώρες όπως είναι η Γαλλία και η Αγγλία. Ήθελα να σας πω λοιπόν ότι έχουμε αμυντική βιομηχανία. Είναι σε κρίση, έχουμε πολύ περισσότερες δυνατότητες από αυτές που σήμερα παρουσιάζονται. Και έχουμε και δύο πυλώνες, έτσι, είναι η κρατική αμυντική βιομηχανία και οι ιδιωτικές εταιρείες, πολλές από τις οποίες εκπροσωπείτε εσείς. Ναι. Ποια είναι η κατάσταση τόσο στην κρατική όσο και στην ιδιωτική αμυντική βιομηχανία σήμερα μέσα σε αυτή την κρίση? Θα σας πω. Περιγράψατε ότι υπάρχουν πολλές δυνατότητες, αλλά ναι. Η εικόνα που έχει κοινή γνώμη είναι ότι είναι ένας τομέας σε μαρασμό και ένας τομέας, μου επιτρέψτε να σας πω, που όλοι το βλέπουν έτσι λίγο ύποπτα, ας πούμε, πάντα. Μην ξεχνάμε ότι ο κάθε λαός έχει και μια ορισμένη αντιμετώπιση για κάποια θέματα. Αν μιλήσει σε Γερμανούς, σε Αμερικάνους για τεχνολογία ή στους Γάλλους, θα σου πούνε πάντα ναι. Στην Ελλάδα τα αντιμετωπίζουμε με κάποια δυσπιστία έως αρνητική άποψη. Θα πάμε τώρα στο αυτό που ρωτήσατε. Η αμυντική βιομηχανία, όταν δημιουργήθηκε εκ των πραγμάτων, ήταν 100% κρατική. Ήταν όλα κρατικά. Τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, η ΙΑΒ, η τότε Πυρκάλ, η ΕΛΒΟ, η ΕΒΟ. Αυτό δημιούργησε κάποιες παρενέργειες
Με την έννοια ότι για πολλά χρόνια η αμυντική βιομηχανία, επειδή ήταν κρατική, ο κόσμος θεωρούσε ότι μόνο η κρατική βιομηχανία η αμυντική βιομηχανία είναι μόνο κρατική. Οι υπουργοί θεωρούσαν ότι είναι ελεύθερη η πολιτική ηγεσία να προμοτάρει στη γλώσσα μας τα προϊόντα τους και την ίδια στιγμή δεν τολμούσαν να περάσουν ούτε έξω από την πόρτα ιδιωτικών εταιριών. Και αυτά τα λέω τη στιγμή που όχι οι πρέσβεις, αλλά οι υπουργοί κρατών όπως της Αμερικής, της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας λειτουργούν σαν ούτε καν ατζέντιδες, σαν marketing manager των εταιριών, των χωρών, των δικών τους. Πάμε τώρα στην ιδιωτική βιομηχανία. Υπάρχει ιδιωτική βιομηχανία. Θεωρούμε ότι τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά είναι ιδιωτική βιομηχανία. Είναι. Αν θέλουμε να δούμε την κατάσταση μία προς μία των εταιριών, θα σας πω ότι είναι εξοργιστικά τραγική. Θα πάμε στα ελληνικά αμυντικά συστήματα. Για όσους δεν γνωρίζουν, είναι η ένωση της Πυρκάλ με την ΕΓΟ. Ναι. Σήμερα που μιλάμε, ποια είναι η κατάσταση? Η κατάσταση μοιάζει με κινηματογραφικό σενάριο και μάλιστα ο σεναριογράφος πρέπει να έχει και πολύ φαντασία. Και θα σας πω τι εννοώ. Στον όροφο διοίκησης των ΕΑΣ έχουμε ένα γραφείο, στο οποίο μέσα υπάρχει ο μέχρι πρότινος πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος, ο οποίος έχει ανακοινωθεί ότι έχει παυθεί. Ο άνθρωπος μένει, όχι γιατί έχει κάποιο λόγο, γιατί έχει την εξουσιοδότηση να υπογράφει, άρα μπορεί να υπογράφει τις πληρωμές των υπαλλήλων. Την ίδια στιγμή η κυβέρνηση έχει ορίσει καινούριο πρόεδρο. Ναύαρχο. Ναι. Έχει τη σημασία του έτσι. Ναύαρχο και καινούριο διευθύνοντα σύμβουλο. Οι οποίοι ενώ βρίσκονται στο διπλανό γραφείο δεν έχουν δικαίωμα να δεσμεύσουν την εταιρεία. Αυτό δεν είναι θέμα ενός μηνός, έχουν περάσει 2 μήνες. Πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι το αστείο. Και τραγικό συγχρόνως. Οι υπάλληλοι έχουν να πληρωθούν 5 μήνες. Εταιρείες αμερικανικών αλλά και αραβικών συμφερόντων έχουν με σοβαρότατο τρόπο εκφράσει την επιθυμία για παραγγελίες. Ειδικά υπάρχουν πυρομαχικά για τα οποία ο αμερικανικός στρατός ενδιαφέρεται για παραγγελίες, να μην σας πω δεκάδων, εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ. Για δικούς τους λόγους, γεωστρατηγικούς, γεωγραφικούς, οικονομικούς, έχουν επιλέξει ότι η Ελλάδα και τους εξυπηρετεί. Ναι. Και το πιο ωραίο είναι αυτό που ακούσαμε χθες. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. Χθες προχώρησαν σε συντηρητική κατάσχεση της περιουσίας των στελεχών των ΕΑΣ που έχουν δικαίωμα υπογραφής. Και δεν μιλάω, κύριε Καρβουνόπουλε, για τον διευθύνοντα σύμβουλο ή για τον πρόεδρο, για τον υπεύθυνο λογιστηρίου. Δηλαδή για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει 5 μήνες να πληρωθεί και πήγε να πάρει χρήματα από το λογαριασμό του και του τα δεσμεύσαν. Ποιος άνθρωπος θα πάει σε μια κρατική βιομηχανία που ξέρουμε ότι είναι ζημιογόνος, που ξέρουμε ότι χρωστάει, να αναλάβει οποιαδήποτε θέση? Κύριε Ζολή, επειδή αυτό που περιγράψατε είναι η απόλυτη παράνοια. Δηλαδή, να τα πάρουμε ένα-ένα. Γιατί η διαδοχή δεν έχει γίνει ομαλά, καταρχήν δεν κατάλαβα. Δηλαδή, έχει οριστεί ένας νέος πρόεδρος, δεν γνωρίζετε. Το ότι υπάρχει ενδιαφέρον για παραγγελίες από Αμερικανούς και από άλλες χώρες, δεν ασχολείται κανένας. Δηλαδή, ότι, παιδιά, ασχολούνται τα στελέχη. Ναι. Και πού κολλάει το ζήτημα, δηλαδή? Να σας πω συγκεκριμένα, υπάρχει ένα συγκεκριμένο βλήμα, το οποίο το κατασκευάζουν τα ελληνικά αμυντικά συστήματα και το οποίο το θέλουν οι Αμερικανοί, διότι το χρησιμοποιούν σε τεράστιες ποσότητες στις πολεμικές τους επιχειρήσεις. Θέλουν να βάλουν παραγγελίες. Ο Αμερικανικός στρατός, σας επαναλαμβάνω, μέσω της Αμερικάνικης εταιρείας. Αλλά όταν μια εταιρεία ξέρετε για να λειτουργήσει, πρέπει κάποιος να υπογράψει τη σύμβαση. Κάποιος πρέπει να υπογράψει για να δοθούν κάποια χρήματα. Και είναι χαμένοι στη μετάφραση. Ποιος θα υπογράψει σήμερα? Ναι, ο κύριος Πιλάλης που είναι ο νυν, ο κύριος Μανούσος. Μιλάμε για μια χώρα που από το πρωί στο βράδυ μας μιλάνε ότι έρχεται η ανάπτυξη, ότι κυνηγάνε και το τελευταίο ευρώ να το φέρουν στη χώρα. Και εδώ μας περιγράφεται ότι έχουν έρθει οι Αμερικανοί, επαναλαμβάνω, και Άραβες, όπως μου είπατε, και θέλουν να παραγγείλουν πυρομαχικά. Και δεν βρίσκουν κανένα να μιλήσουν από εδώ. Είναι συγκεκριμένες οι παραγγελίες από την αμερικανική πλευρά, σας το λέω γιατί τα ελληνικά αμυντικά συστήματα είναι και μέλη του συνδέσμου, είναι συγκεκριμένες. Αναφέρονται σε δεκάδες εκατομμυρίων πυρομαχικών και σε κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες κάποιων άλλων. Και αν χάσουμε την παραγγελία, θα τη χάσουμε γιατί απλά
δεν μπορούμε να πάρουμε αποφάσεις να προχωρήσουμε σε ένα παράδειγμα. Πρέπει να αγοράσει πρώτες ύλες. Κάποιος πρέπει να βάλει την υπογραφή. Αν αυτός που βάζει την υπογραφή για την εταιρεία χθες το πρωί πήγε και είδε ότι είναι δεσμευμένοι όλοι του οι λογαριασμοί, και έχει να πληρωθεί 5 μήνες, καταλαβαίνετε ότι ο άνθρωπος είναι σε κατάσταση που χρήζει ψυχολογικής βοήθειας. Όχι να πάρει σοβαρές αποφάσεις. Αυτό που παρακαλούμε την κυβέρνηση είναι ότι πρέπει να λήξει. Σαφώς πρέπει να λήξει. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν γνώριζα ότι υπάρχει αυτό το ενδιαφέρον για παραγγελίες στα ΕΑΣ. Είμαι και εγώ, όπως και η υπόλοιπη κοινή γνώμη, συλλογική ότι πρόκειται για μια εταιρεία η οποία ψυχοραγεί και άρα τι παραγγελίες να έχει. Αλλά η πραγματικότητα που περιγράφεται είναι πολύ πολύ χειρότερη, όχι μόνο για τα ΕΑΣ βέβαια, αλλά και για αυτούς που τη διοικούν και βέβαια για την κυβέρνηση, η οποία λογικά θα πρέπει να το έχει λύσει το θέμα εντός μιας ώρας. Κοιτάξτε να σας πω. Είμαστε η άσπρο ή μαύρο. Κάπου υπάρχει μέση. Βεβαίως και τα ΕΑΣ πρέπει να μικρύνουν. Είναι διασπαρμένα σε κάποια σημεία, έχουν κόσμο και απασχολούν που δεν χρειάζεται, μπορούν να πάνε σε 1-2 σημεία και να αποτελέσουν μια πάρα πολύ κερδοφόρα βιομηχανία παραγωγής πυρομαχικών. Μπορεί να στεναχωρήσω κάποιους ίσως συνδικαλιστές του ημιτού, αλλά δεν είναι ανάγκη στο κέντρο μιας πόλης να παράγεις πυρομαχικά. Ναι. Θα μπορούσε με την εκποίηση του συγκεκριμένου ακινήτου, το οποίο μην ξεχνάμε ότι επί εποχής Μποδοσάκη παρήγαγε την Pepsi Cola εκεί, αυτό να δώσει άμεσα χρήμα στην εταιρεία και να πάνε σε κάποιες άλλες εγκαταστάσεις, παραδείγματος χάρη στο Λαύριο, που είναι τεράστιες, και να γίνει μια πολύ καλή παραγωγή. Δηλαδή το real estate να πουληθεί και να κρατήσουν τα κομμάτια στα οποία θα γίνει παραγωγή αυτού του πράγματος για το οποίο είναι φτιαγμένη αυτή η εταιρεία. Δεν υπάρχει χώρα που να μην κατασκευάζει σφαίρες για τη φέκια. Έλεος. Τώρα, να πάμε λίγο πίσω. Πριν φτάσουμε σε αυτή την κρίση που ζούμε, είχε προηγηθεί ένα ασύλληπτο πάρτι και στον χώρο των εξοπλισμών, όχι μόνο στον χώρο των εξοπλισμών, γιατί γίνεται και αυτή η προσπάθεια να φορτωθούν όλα στον χώρο των εξοπλισμών. Ναι. Δεν είναι έτσι, το ξέρετε πολύ καλά. Ναι. Έγιναν άλλα πολύ μεγαλύτερα πάρτι σε άλλους χώρους και μάλλον οι εξοπλισμοί εξυπηρετούν στο να καλυφθούν αυτά τα πάρτι τα πολύ ακριβά. Εν πάση περιπτώσει, όσο οι εξοπλισμοί έτρεχαν στην Ελλάδα, τι δεν κάναμε ώστε να μην φτάσει η ελληνική βιομηχανία στο σημείο που έχει φτάσει τώρα? Τι δεν κερδίσαμε δηλαδή? Θα σας απαντήσω, απλά θα θέλω μετά να ξαναεπιστρέψουμε, γιατί είναι κάποια πολύ σοβαρά κομμάτια και με τις άλλες εταιρείες. Θα σας πω κάτι. Η Ελλάδα δεν έχει βιομηχανική προϊστορία, βιομηχανική παιδεία. Το αποτέλεσμα είναι ότι είμαστε συνηθισμένοι στην αγορά να πάρουμε τάγκς. Κανείς δεν σκέφτεται ότι αυτό το πράγμα, αυτό το μηχάνημα, και όσο πιο εξελιγμένο, τόσο πιο μεγάλες είναι οι απαιτήσεις συντήρησης, για τα επόμενα 15-20 χρόνια θα χρειαστεί συντήρηση, αναβάθμιση. Σαν πολίτες, όταν παίρνουμε ένα αυτοκίνητο, πάμε και λέμε ότι θέλω ένα αυτοκίνητο που έχει 6 χρόνια εγγύηση. Σαν κράτος, αγοράζουμε κάτι και μετά στον ένα χρόνο τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Και τρέχουμε για τις λεγόμενες FOS, τις Follow-on Support, τις συμβάσεις συνεχείας συντήρησης. Άρα λοιπόν ένα πράγμα είναι αυτό. Φτιάχνουμε 10 δρόμους και έχουμε δυνατότητα να συντηρήσουμε τον έναν, αντί να φτιάξουμε 5 δρόμους και να συντηρούμε και τους 5. Με την ίδια λογική, και σε αυτό φταίνε όλοι, και η στρατιωτική ηγεσία και οι πολιτικοί, αλλά και οι απλοί πολίτες. Χαιρόμαστε να έχουμε 1000 άρματα και κανείς δεν ασχολείται αν θα μπορείς να υποστηρίξεις 1000 άρματα. Είναι ωραίο να τα βάζεις στους χάρτες, το ζήτημα είναι μπορούν να κινηθούν. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο δεν μας τιμά, αλλά δεν πάει να είναι μια πραγματικότητα. Σε μια προμήθεια υλικού πάντα υπάρχουν περιθώρια και για άλλου είδους απολαβές. Σε μια σύμβαση εν συνεχεία συντήρησης. Αυτό μόνο στην Ελλάδα ή παντού? Αυτό γίνεται παντού. Και σε όσο πιο αναπτυσσόμενες χώρες, ναι, να γίνουμε πολίτες. Ήσασταν πιο ευγενείς εσείς, ναι. Σε όσο πιο αναπτυσσόμενες χώρες πάμε, γίνεται και περισσότερο. Όσο πιο σοβαρεύει η χώρα, τόσο πιο πολύ κοιτάει και λέει ναι, θα πάρω τα άρματα και μαζί με τα άρματα θα έχω και για 15 χρόνια στο κόστος τη συντήρηση και την υποστήριξη. Διότι αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι στο τέλος της ημέρας μπορεί να μας στοιχήσει πολύ περισσότερο η συντήρηση και η υποστήριξη, διότι ο πελάτης, μην ξεχνάτε, εταιρεία είναι. Δεν δουλεύει για το συμφέρον της Ελλάδος, σου λέει το πούλησα. Ναι. Και τώρα σας κρατάω. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι όταν κάνεις μια προμήθεια 1 δις σε κάποιους κακούς εκπροσώπους
του δημοσίου συμφέροντος λειτουργούν κάποιοι ποσοστιαίοι υπολογισμοί, ενώ αν αυτό το πράγμα είχε και 10 χρόνια συντήρηση, δεν είναι εύκολο. Ξένος θα πει: παιδιά, εδώ έχω κόστη. Δεν γίνεται, δεν μπορώ να περπατήσω. Σωστό. Ένα κομμάτι λοιπόν είναι αυτό. Το δεύτερο. Στο δεύτερο φταίει και η αμυντική βιομηχανία. Και πού φταίει η αμυντική βιομηχανία? Όπως έλεγε και παλαιότερα, είμαστε εθεροβάμονες και σαν λαός. Δεν κατασκευάζουμε περίστροφο. Δεν κατασκευάζουμε τυφέκιο. Δεν κατασκευάζουμε ούτε καν ένα τζιπ, αλλά θελήσαμε να κατασκευάσουμε αντιαεροπορικό. Το περίφημο Artemis. Το Artemis, ναι. Κατασπαταλήθηκαν δισεκατομμύρια, γιατί κανείς ποτέ δεν είπε ότι ακόμα και αν είναι καλό, ποιος θα αγοράσει ένα αντιαεροπορικό από την Ελλάδα. Εγώ προσωπικά πιστεύω, κύριε Καρβουνόπουλε, ότι παράδειγμά μας πρέπει να είναι χώρες του ιδίου μεγέθους με εμάς, παραδείγματος χάρη το Ισραήλ. Το Ισραήλ κάποια στιγμή έφτιαχνε δικά του αεροπλάνα. Το Κφίρ, αν θυμάστε. Όταν πήγε να φτιάξει το Λαβί, είπε ότι όχι, δεν συμφέρει. Θα πάρουμε F-16. Πού θα επικεντρωθούμε, πού είμαστε καλοί, γιατί αυτοί μοιάζουν εμάς. Έχουμε πολύ καλό ανθρώπινο δυναμικό. Θα ασχοληθούμε με τα ηλεκτρονικά, με τα πυραυλικά, με τα αντίμετρα. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα? Η αμερικανική αεροπορία πηγαίνει στο Ισραήλ και αγοράζει συστήματα ηλεκτρονικών αντιμέτρων ή κάποια άλλα έξυπνα συστήματα που έχουν ανακαλύψει για τα F-16. Δεν μπορεί μια χώρα σαν την Ελλάδα να κατασκευάσει αεροπλανοφόρα. Πρέπει να σοβαρευτούμε, πρέπει να έχουμε συγκεκριμένους στόχους. Υπάρχει βέβαια και το παράδειγμα της Σουηδίας που πληθυσμιακά μοιάζει μόνο με την Ελλάδα. Η νοοτροπία δεν έχει καμία σχέση. Έχετε δίκιο. Αλλά έχουν μια αεροπορική βιομηχανία η οποία είναι εντυπωσιακή και πουλάνε. Ναι. Και σε άλλες χώρες. Θα σας έλεγα όμως ότι αν δείτε τα τελευταία χρόνια η Volvo πουλήθηκε στους Κινέζους, η Saab πουλήθηκε στους Κινέζους. Είναι δύσκολο να σταθείς. Ναι. Είναι δύσκολο σε αυτή την παγκοσμιοποιημένη αγορά να σταθείς, εάν δεν έχεις μια εγχώρια αγορά να κρατήσει ή μάλλον να κάνει το break-even των προϊόντων που παράγεις. Αν πας στην Κορέα θα δεις ότι είναι σχεδόν όλα κορεάτικα αυτοκίνητα. Οπότε εκεί βγάζουν το κόστος τους και πουλάνε και σε εμάς. Δεν είναι εύκολο. Θα σας πω κάτι. Γιατί πρέπει ο Έλληνας να κατασκευάσει άρμα μάχης και να μην είναι ο Έλληνας που μπορεί να κατασκευάζει όλων των ειδών των συστημάτων που σήμερα είναι στην πρώτη κατηγορία όλων των επιχειρήσεων, τα UAS, δηλαδή τα μη επανδρομένα συστήματα, είτε λέγονται υποβρύχια, είτε λέγονται περιπολικά σκάφη, είτε λέγονται αεροπλάνα, είτε ελικόπτερα. Αυτό είναι κάτι που είναι εύκολο να το κάνεις και είναι θέμα τεχνολογίας. Γιατί να μην ασχοληθούμε με τομείς κυβερνοάμυνας ή με τομείς που έχουν μεγάλη ένταση ανθρώπινης εργασίας υψηλής τεχνολογίας, όπως είναι το software. Στην Ελλάδα είχαμε μια από τις καλύτερες, σχεδόν την καταστρέψαμε τα τελευταία μέτρα, βιομηχανίες παραγωγής φουσκωτών, πολυεστερικών και μικρών σκαφών. Δεν είναι ανάγκη να φτιάξουμε τη μεγαλύτερη φρεγάτα. Μπορούμε να φτιάχνουμε κάποια περιπολικά σκάφη, τα οποία να πουλούνται και έξω. Γίνονται προσπάθειες, ειδικά σε θέματα που να κάνουμε την τεχνολογία, στις οποίες έχετε διαπιστώσει ότι κάποιοι τις φρενάρουν. Γιατί κακά τα ψέματα, για να το συνδέσω με το προηγούμενο σκεπτικό που λέγατε πριν περί ποσοστών στις αγορές κτλ. Μήπως αν προχωρούσαν αυτά τα πράγματα, χάλαγε η σούπα σε άλλες δουλειές και κάπου έπρεπε να μπει φρένο? Εγώ γενικά είμαι αρνητής των θεωριών συνωμοσίας. Θεωρώ ότι οι θεωρίες συνωμοσίας είναι σαν τα αυτοεκπληρούμενα σενάρια. Δεν παράγεις κάτι και θα το φτιάξει άλλος για σένα. Έχουμε εταιρείες που φτιάχνουν φουσκωτά. Γιατί τα φουσκωτά των ειδικών δυνάμεων σήμερα στην Ελλάδα είναι όλα από ελληνικές εταιρείες? Δεν είναι ανάγκη να φτιάξουμε εξολέμιους κινητήρες. Προς Θεού, 4 εταιρείες είναι στον κόσμο. Ας φτιάξουμε τα καλύτερα φουσκωτά, ας τα πουλήσουμε σε χώρες γειτονικές μας που δεν το κάνουν, ας φτιάξουμε τα καλύτερα περιπολικά, ας φτιάξουμε UAV που δεν χρειάζεται να είσαι η πρώτη χώρα στον κόσμο και πρωτοπόρα μακράν, είναι το Ισραήλ. Όταν είχα αρχίσει αυτή τη δουλειά το 1988, είχα πάει στο Ισραήλ και όταν είχαμε δει σε ένα σπίτι ήταν ένας επιστήμον, αυτούς που λέμε τρελός επιστήμον, είχε ένα σωρό διαφορετικά σχέδια αεροπλάνων και τότε γελούσα. Μα εκεί, αυτά είναι τα σημεία που θα πάμε εμείς. Ας αντιγράψουμε το Ισραήλ. Τι φτιάχνει σήμερα? Ηλεκτρονικά για αεροπλάνα, έξυπνες βόμβες, έξυπνα συστήματα όπως το Spice για βόμβες, αντίμετρα, υλικά παρακολούθησης. Υποβρύχια παίρνει και αυτός από τους Γερμανούς όπως και εμείς. Το άρμα, το Μέρκαβα, είναι το μοναδικό άρμα που έχει φτιάξει και πιστεύω ότι το έχει φτιάξει, μπορεί και να το έχουν μετανιώσει πια, γιατί μπαίνουν μέσα, οι εταιρείες τους αυτές μπαίνουν μέσα. Είναι κρατικές εταιρείες, και η IMI και οι εταιρείες οι άλλες. Έχουν κρατήσει την υψηλή τεχνολογία που είναι και στρατηγική τεχνολογία. Άρμα θα βρεις.
να κάνουμε μια παρένθεση και θα πάμε στις υπόλοιπες εταιρείες που θέλετε κάτι να προσθέσετε. Πιστεύετε ότι η λογική που ακολουθεί η Τουρκία λοιπόν είναι μήπως και λίγο αυτοκαταστροφική? Βλέπουμε ότι φτιάχνουν άρμα, έχουν βάλει στόχο να φτιάξουν αεροπλάνο. Και προβληματίζει πολύ την κοινή γνώμη αυτό ότι ακούνε ότι η Τουρκία κατασκευάζει τέτοια πράγματα και κάπου τρομάζει ο κόσμος. Μήπως τελικά όμως είναι και λίγο αυτοκαταστροφικό? Σαν Έλληνας θα ήμουν πάρα πολύ ευτυχής τα ελληνικά Leopard 2 Hell να αντιμετωπίσουν το τουρκικό άρμα. Το φτιάχνουν οι Τούρκοι. Θα ήμουν πάρα πολύ ευτυχής. Επειδή κάποια στιγμή πρέπει να πούμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Έχουν ξεπεράσει λίγο τα όρια, θέλετε να πείτε. Ναι, αυτή τη στιγμή έχουν μπει στην αλαζονία. Ναι. Δεν μπορεί μια χώρα η οποία δεν έχει αυτή τη στιγμή να επιδείξει κάτι, ένα αυτοκίνητο. Πείτε μου εσείς ποιος θα αγοράσει, υπάρχει τουρκικό αυτοκίνητο. Πώς θα πας να φτιάξεις άρμα? Αυτή ήταν η λογική. Μάλλον αεροπλάνο. Καλά, εδώ είναι αστεία τα πράγματα. θα δημιουργηθούν ανέκδοτα, πιστεύω. Ναι. Εδώ βλέπετε και τη λογική όμως των Ελλήνων ότι πολλοί Έλληνες κατασκευαστές λειτουργούσαν με αυτή τη λογική. Έχουμε εταιρεία στην Ελλάδα, μέλος του συνδέσμου μας, η οποία έφτιαχνε πάρα πολύ καλούς μη επανδρομένους στόχους. Αυτή η εταιρεία και άλλες, και δεν θέλω να κάνω διαφήμιση για μία ή άλλη, αλλά πρέπει να καταλάβετε. Σε μια άλλη χώρα πάει στο Υπουργείο Άμυνας και λέει ποιες είναι οι ανάγκες σου. Και το Υπουργείο Άμυνας δεν της δίνει απευθείας ανάθεση, αλλά της δίνει τα χρήματα για να φτιάξει ένα μοντέλο. Έτσι λειτουργούν και στην Αμερική και στην Γερμανία. Και αν είναι επιτυχημένο, προχωράει. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Στο Ελληνικό Υπουργείο Άμυνας δεν γίνονται δεκτοί, όπως ξέρετε, επιχειρηματίες. Υπήρξε υπουργός, ο οποίος η γραμματέας του έδινε αυτή την απάντηση σε επιχειρηματίες. Ο κύριος Υπουργός δεν δέχεται επιχειρηματίες. Ναι, σχετικά πρόσφατο είναι, δεν είναι πολύ παλιό. Υπάρχει ένα λάθος. Εάν ο κατασκευαστής ελληνικών αμυντικών προϊόντων είναι ίδιος με τον αντιπρόσωπο, τότε να το δεχτώ. Όταν όμως ο κατασκευαστής είναι ο άνθρωπος που απασχολεί Έλληνες εργαζόμενους, ο οποίος ό,τι φτιάξει θα πάει για τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, και αν μάλιστα κάνει και εξαγωγές θα βοηθήσει στην εθνική οικονομία, το να αντιμετωπίσει αυτόν τον άνθρωπο με την ίδια λογική του άλλου, ο οποίος υπόψη ότι είναι κατακριτέος και αντιπρόσωπος, έτσι, γιατί στην Ελλάδα θα πάει και στο άλλο άκρο. Τι θα πει αντιπρόσωπος? Ένα νόμιμο επάγγελμα αντιπροσωπεύει κάποια συμφέροντα. Θα σας έλεγα, κύριε Καρβουνόπουλε, ότι ο Υπουργός θα έπρεπε να βλέπει τους πάντες. Διότι αν δεν βλέπει τους πάντες που είναι νόμιμα αντιπρόσωπος της εταιρείας Α ή Β, ή ο κύριος Ζωζολής που αντιπροσωπεύει την Άκμον, τότε αρχίζουν να λειτουργούν μεσάζοντες. Και μεσάζοντες είναι αυτοί οι σκοτεινοί τύποι, οι οποίοι δεν είναι τίποτα. Ο άνθρωπος ο οποίος αντιπροσωπεύει μια εταιρεία, δηλαδή ο αντιπρόσωπος στην Ελλάδα, ας πούμε, αντιπρόσωπος της IBM στην Ελλάδα ή της Microsoft, δεν θα συναντηθεί. Και θα σας έλεγα και ένα παράπονο δικό μας και προς τη σημερινή ηγεσία του Υπουργείου. Δεν μπορεί να έχουμε δει τον Υπουργό μία φορά, ενώ παραδείγματος χάρη πολλοί συναδελφοί σας μπορεί να τον βλέπουν μία φορά τη βδομάδα. Γιατί δεν το κάνει γιατί αγαπάει τους δημοσιογράφους και δεν αγαπάει τους επιχειρηματίες, γιατί υπάρχει αυτός ο φόβος του πολιτικού κόστους. Ότι αν δω επιχειρηματία, την άλλη μέρα θα μου πούν. Δεν είναι έτσι. Ο Αμερικάνος πρέσβης πάει, κοιτάει τον Υπουργό και του λέει θα μιλήσουμε για το συγκεκριμένο πρόγραμμα της συγκεκριμένης αμερικανικής εταιρείας, γυρνάει πίσω γιατί είναι καθαρή, κάνει ραπόρτο και το παίρνει η κυβέρνησή του και η αμερικάνικη εταιρεία. Αν γίνονται καθαρά τα πράγματα δεν έχουμε πρόβλημα. Σωστό. Και αυτή η ουσία τελικά. Αστραπές δεν φοβάται. Η ουσία είναι να γίνεται καθαρή δουλειά από εκεί και πέρα. Και άντε να μην δεις μια μεμονωμένη εταιρεία. Ο θεσμικός φορέας. Δύο θεσμικοί φορείς είμαστε στην άμυνα στην Ελλάδα. Είπατε για κάποιες άλλες εταιρείες που έχουν ανάλογα θέματα, δεν ξέρω αν είναι έξω παρανοϊκά με αυτό που περιγράψατε. Είναι ίσως και παραπάνω. Θα σας πω. Σκαραμαγκάς. Δεν μπαίνω στην ιστορία. Αυτό ήθελα να το συζητήσουμε. Είναι τραγικό. Ναι. Δεν μπαίνω στην ιστορία αν είναι πολλά ή λίγα τα λεφτά, τα υποβρύχια ή όχι. Δεν το ξέρω σε βάθος και δεν είναι δικιά μας δουλειά. Θα σας πω το εξής. Έχουμε έναν επενδυτή, Έλληνα ή ξένο, ο οποίος αγοράζει μια ελληνική εταιρεία. Τυχαίνει να είναι αμυντική. Αυτό που ξέρουμε και κανείς δεν το αρνείται είναι ότι αγοράζει την εταιρεία και την επόμενη στιγμή έρχεται και του λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Επειδή το κράτος σου πριν από 15 χρόνια έκανε κάποιες παράνομες επιδοτήσεις, δεν έχεις δικαίωμα να εξάγεις εμπορικά πλοία. Το ήξερε, λέει εντάξει. Δεν έχεις δικαίωμα να εξάγεις και πολεμικά πλοία. Και σας ρωτώ, πού θα πουλήσει αυτός ο άνθρωπος? Εδώ λοιπόν θέλουμε την παλικαριά της ελληνικής πολιτικής ηγεσίας να πει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι είμαστε η χώρα με το μεγαλύτερο εφοπλισμό σε όλο τον κόσμο, ότι είναι στρατηγικός τομέας για την Ελλάδα, θα δώσουμε, θα παράξει και αν θέλετε βάλτε μας πρόστιμο. Αντί για αυτό βλέπουμε ένα πόλεμο έτσι χαμηλού επίπεδου. Δεν βλέπουμε απολύτως τίποτα.
ούτε καν συζητήσεις δεν γίνονται Ναι. για τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά. Αντιθέτως, για την Ελευσίνα βρέθηκε μια λύση που εγώ δεν νομίζω ότι είναι λύση. Είναι μια παράταση ζωής που θα δούμε που θα βγάλει. Οι παρατάσεις ζωής δεν ωφελούν. Ήθελα να σας ρωτήσω, υπάρχει μια, θα την έλεγα, αιρετική άποψη, η οποία ακουγόταν από την εποχή που ο κύριος Βενιζέλος έψαχνε να βρει κάποιον να αγοράσει τα ναυπηγεία. Λένε ότι ο μοναδικός πελάτης αυτών των ναυπηγείων είναι το πολεμικό ναυτικό. Θα μπορούσε αυτό το ναυπηγείο του Σκαραμαγκά με τη λογική να τελειώσουμε για τα 3 υποβρύχια που αυτό και το πολεμικό ναυτικό? Θα μπορούσε να γίνει ναυπηγείο του πολεμικού ναυτικού? Σας ρωτάω γιατί ξέρω ότι έχει συζητηθεί η πρόταση και βέβαια την κυβέρνηση ούτε που θέλουν να το ακούσουν. Μια κυβέρνηση που μιλάει για αποκρατικοποίησεις, αυτό τους φαίνεται εντελώς απίθανο σενάριο. Έχει βάση το σενάριο? Ότι το 2013 που μιλάμε είναι λάθος και μόνο να το σκεφτόμαστε. Εταιρεία η οποία θα λειτουργήσει με ένα μονοψώνιο, με έναν μόνο πελάτη, και αυτή θα είναι το μονοπόλιο, θα οδηγηθεί συντομότατα πάλι είτε στην πτώχευση είτε σε ζημιές. Ο άνθρωπος αυτός που ήρθε εδώ, ο οποιοσδήποτε, δεν μπορεί να είναι ο κύριος Σάφα, μπορεί να είναι οποιοσδήποτε, δεν ήρθε για να πάρει για να πουλήσει τα 3 υποβρύχια. Ήρθε γιατί θεώρησε ότι έχοντας, καταρχήν δεν έχει επενδύσει μόνο στην Ελλάδα. Έχει εξαγοράσει και άλλες επιχειρήσεις στην Ευρώπη, σε χώρες όπως η Γερμανία και η Γαλλία. Έχουν κάποιο στρατηγικό σχέδιο οι άνθρωποι με τη λογική να εξάγουν. Δεν είμαστε η Κίνα. Μόνο σε χώρες σαν την Κίνα ή την Ινδία πάει κάποιο και στοχεύει την αγορά. Σε χώρα σαν την Ελλάδα, τι θα κάνει? 3 υποβρύχια. Ωραία, σας ρωτάω, τα φτιάξαμε. Και μετά δεν μπορεί να ζήσει, ειδικά στη σημερινή Ελλάδα. Χρειαζόμαστε εξωστρέφεια. Χρειαζόμαστε ό,τι φτιάχνουμε, εάν μιλάμε για προϊόντα, να υπάρχει πάντα η λύση ότι θα πουληθεί και έξω. Γι' αυτό σας είπα, η αμυντική βιομηχανία πρέπει να λέει. Το κομμάτι της αμυντικής βιομηχανίας που κάνει υποστήριξη, συντήρηση, ασχολείται με τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Αυτό είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό κομμάτι, δεν επενδύεις, δεν φτιάχνεις καινούργια προϊόντα. Στην περίπτωση που πάμε για καινούργια προϊόντα, θα πρέπει να είμαστε σοβαροί και να κοιτάμε αν υπάρχει περίπτωση αγοράς εκτός. Αν δεν υπάρχει εκτός, δεν προχωράμε. Δεν θα φτιάξω το Artemis για την Ελλάδα όταν δεν έχω εξασφαλίσει ένα πελάτη, γιατί δεν πρόκειται να έρθει ποτέ κανείς πελάτης να αγοράσει ένα αντιαεροπορικό ελληνικό. Όπως και η Ελλάδα δεν θα αγόραζε ποτέ ένα αντιαεροπορικό από την Αλβανία, γιατί έτσι είναι όταν ο Γερμανός βλέπει την Ελλάδα, είναι μια τέτοια αντιστοιχία. Πρέπει να γίνουμε σοβαροί, να φτιάξουμε δικά μας περίστροφα, δικά μας ελαφρά όπλα. Ή αυτά που κατασκευάζουμε απ' έξω, να πάρουμε τα δικαιώματα κατασκευής και εξαγωγής. Να προχωρήσουμε σιγά σιγά. Έτσι γίνονται οι βιομηχανίες. Δεν ξυπνάς μια μέρα και λες αύριο το πρωί θα φτιάξω αεροπλάνο, γιατί απλά δεν θα το φτιάξεις. Δεν ξέρω αν έχετε άλλη ιστορία να μας πείτε από εταιρεία. Ναι, βεβαίως, έχω να σας πω, γιατί είναι. Είπαμε το Σκαραμαγκά, να πάμε στην ΕΑΒ. Η ΕΑΒ είναι, και λόγω τεχνολογίας, είναι η προμετωπίδα της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας. Είναι μια εταιρεία που με λύπη σας λέω, κάθε φορά που πήγαινα ξένους, μου λέγαν τέτοιες εγκαταστάσεις δεν έχουμε δει ούτε στη χώρα μας. Τέτοιο προσωπικό δεν έχουμε δει ούτε στη χώρα μας. Και πάει η ελληνική παροιμία τι έχουν τα έρμα και ψοφάνε. Ήταν κακό management, κακές αποφάσεις και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια συμβαίνει το εξής εντελώς παράλογο. Τον Αύγουστο, εν μέσω Αυγούστου, παραιτήθηκε ο προηγούμενος διευθύνων σύμβουλος. Καταρχήν αυτό είναι απαράδεκτο. 17 Αυγούστου παρέτηση. Μέχρι τώρα δεν ξέρει κανείς αν έχει γίνει αποδεκτή παρέτηση. Σας προκαλώ σαν δημοσιογράφος να ρωτήσω στο Υπουργείο. Έχει γίνει αποδεκτή? Δεν το ξέρω. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι ακούγεται το όνομα ενός απόστρατου αεροπόρου ότι προορίζεται για την. Ναι, αυτό είναι συνέχεια του προηγούμενου σεναρίου των ΕΑΣ, όπου ο πρόεδρος, ο οποίος ακόμα δεν έχει αναλάβει, θα πάει στην ΕΑΒ. Εδώ πάμε σε ένα άλλο θέμα. Πώς αντιμετωπίζονται αυτές οι βιομηχανίες. Δηλαδή, κάθε κόμμα που κυβερνά κοιτάει στη δεξαμενή των πολιτευτών που απέτυχαν να γίνουν βουλευτές ή των αποστράτων και τους κάνει προέδρους αυτές τις εταιρείες. Δεν ξέρω τι λογική είναι αυτή. Είναι μια λογική που δυστυχώς δυναστεύει το ελληνικό πολιτικό σύστημα παντού. Ο αποτυχημένος πολιτευτής πολλές φορές έχει καλύτερη τύχη από τον βουλευτή. Ναι, θα γίνει πρόεδρος τώρα μιλάμε ότι είναι μια περίοδος πολύ ιδιαίτερη. Λογικά αυτά θα πρέπει να τα έχουμε ξεπεράσει πλέον. Θα σας προκαλούσα να δείτε τα βιογραφικά των διευθύνων, των συμβούλων ή προέδρων των κρατικών εταιριών των τελευταίων ετών, όπου θα δείτε απίστευτες ειδικότητες, γεωπόνοι, οδοντίατροι, οτιδήποτε, σε θέσεις πάρα πολύ κρίσιμες, σε εταιρείες που είναι από τις μεγαλύτερες στην Ελλάδα. Επανέρχομαι στην ΕΑΒ. Η ΕΑΒ έχει απολέσει ένα μεγάλο μέρος του τεχνικού προσωπικού της. Η ΕΑΒ σήμερα που μιλάμε είναι ζημιογόνος εταιρεία. Πολύ ζημιογόνος. Έχει χρέη τεράστια.
Το 2011 νομίζω μπήκε περίπου 30 εκατομμύρια μέσα. Χρωστάει 400 εκατομμύρια. Είναι μια εταιρεία που έχει σοβαρό πρόβλημα και την ίδια στιγμή έχει την υψηλότερη τεχνολογία. Έχει παραγγελίες. Εδώ πρέπει η κυβέρνηση να αποφασίσει τι θα κάνει. Θα την πουλήσει αύριο το πρωί ή θα της βάλει μια δίκηση με την οποία θα προσλάβει κάποιους ανθρώπους και θα συνεργαστεί με εταιρείες όπως κάνουν όλες οι ευρωπαϊκές εταιρείες. Η δικιά μου εταιρεία συνεργάζεται και παράγουμε υλικά για μια γερμανική εταιρεία. Στην ΕΑΒ συμβαίνει το εξής. Αν ανοίξετε τη διάβια, θα σας τα λέω. Υπάρχουν πάνω από 100 αναδοχές, διαγωνισμοί για αναδόχους. Θα σας πω έτσι πράγματα τα οποία είναι εξωφρενικά. Έχουμε ανάδοχο για να μαζεύει τα σκουπίδια. Ανάδοχο για να βάφει τα αεροπλάνα. Ανάδοχο για να τα ξεβάφει τα αεροπλάνα. Ανάδοχο για συναρμολόγηση κινητήρων και ανάδοχο για συναρμολόγηση αεροσκαφών. Ανάδοχο για να εκπαιδεύει εκπαιδευτές και ανάδοχο ο οποίος θα μεταφέρει άκουσον τα υλικά εντός των κτηρίων της ΕΑΒ και θα τα τοποθετεί μέσα στην αποθήκη. Οι υπεύθυνοι οικονομικών υπηρεσιών της ΕΑΒ είναι με διετής συμβάσεις και δεν ξέρω αν ο κ. Φιλιππάκος πρόφτασε να έχει και το νομικό συμβούλιο με διετής. Αυτό δεν είναι μια εταιρεία, είναι γραφείο αναδοχής. Είναι σοβαρά πράγματα. Λύση υπάρχει. Βεβαίως. Η έξοδος. Βεβαίως και υπάρχει λύση. Είναι μια εταιρεία που έχει τεχνολογία, έχει εξοπλισμό, έχει αγορά. Πρέπει να κάτσουν κάτω και να πούν αυτή η εταιρεία σε αυτό το κομμάτι θα λειτουργήσει με ιδιωτικά κριτήρια, θα προσλάβει τον κόσμο που πρέπει να προσλάβει. Αν μπει μέσα, θα πρέπει κάποιοι να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς μια διοίκηση που είναι 5-6 χρόνια και η οποία μπαίνει κάθε χρόνο 20-30 εκατομμύρια θεωρείται παντού επιτυχημένη. Μπορεί να λέμε κάποιους όρους, EBITDA, το ένα, το άλλο. Εγώ ξέρω ότι του 11 είναι 27 εκατομμύρια μέσα. Μάλιστα. Και μιλάμε για το διαμάντι της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας, το οποίο έχει τεράστιες δυνατότητες και αυτά τα λένε άνθρωποι από χώρες όπως είναι η Αμερική και η Γερμανία, όχι από αναπτυσσόμενες. Και για αυτό το διαμάντι, γιατί από τους 17 Αυγούστου μέχρι σήμερα. Δηλαδή είναι τόσο δύσκολο να βρούμε μια διοίκηση. Συγγνώμη που ρωτάω, αλλά νομίζω ότι και ο απλός πολίτης, ο μέσος πολίτης, δεν μπορεί να καταλάβει τι γίνεται. Θα πρέπει να μεταφέρετε το ερώτημα σε αυτούς που αποφασίζουν. Και είναι αδιανόητο. Είναι αδιανόητο. Να πάμε σε ένα άλλο κομμάτι των εξοπλισμών, το οποίο εγώ αν και είμαι 22 χρόνια εκεί μέσα δεν έχω καταλάβει πώς ακριβώς λειτουργεί. Μπορεί η δική μου ευστροφία να φταίει. Αντισταθμιστικά ωφέλη. Τι συμβαίνει σε αυτό το χώρο? Έχουν οι τελευταίοι υπουργοί από τον κύριο Βενιτσέλο και μετά έχουν μιλήσει για ντροπή, για όνειδος, για ζούγκλα, θα βάλουμε τάξη. Τώρα σε ενημερώνω ότι βρισκόμαστε πάλι στη φάση που καταγράφουμε τι μας χρωστάνε οι εταιρείες. Για να καταλάβει και ο κόσμος που δεν έχει σχέση. Μπορείτε να μας πείτε έτσι πολύ απλά τι είναι αυτά τα αντισταθμιστικά ωφέλη? Λοιπόν, θα σας πω. Καταρχήν, κάποια στιγμή, κατά λάθος ίσως, το Μάιο του 1996, εξεδόθη από το Υπουργείο, δεν ξέρω αν φαίνεται, ήταν οι κατευθυντήριες οδηγίες, οι οποίες για πρώτη φορά ήταν και στα ελληνικά και στα αγγλικά, ήταν κατευθυντήριες οδηγίες για τα αντισταθμιστικά ωφελήματα. Του κ. Βενιζέλου, ναι, 2010 είπατε? Όχι, 96. 1996. Στο οποίο θα σας πω ακριβώς. Ο κ. Βενιζέλου βάλει τον κώδικα συμπεριφοράς. Ναι. Θα σας πω τώρα. Αντισταθμιστικά ωφελήματα είναι το σύνολο των ανταποδοτικών πράξεων που πραγματοποιούνται από τον προμηθευτή για αντιστάθμισμα μιας συγκεκριμένης προμήθειας. Τα αντισταθμιστικά ωφέλη καταρχήν δεν ανακαλύφθηκαν ειδικά για την Ελλάδα ή από την Ελλάδα. Είναι παγκόσμιος όρος και δεν αφορά μόνο την άμυνα. Αν μια εταιρεία πουλήσει 100 αεροπλάνα πολιτικά σε μια χώρα, σαν αντισταθμιστικά ωφέλη μπορεί να πρέπει να φτιάξει το εργοστάσιο συντήρησής τους. Ποια είναι η πολιτική? Είναι για την άμυνα μιλάμε τώρα, τα ΑΟ, τα αντισταθμιστικά ωφελήματα, οι offsets, έχουν στόχο να υποβοηθήσουν την αμυντική βιομηχανία της χώρας. Γιατί είναι γνωστό ότι μια χώρα σαν την Ελλάδα, οι μικρές χώρες, δεν έχουν τα κεφάλαια, τα δισεκατομμύρια για να κάνουν έρευνα και ανάπτυξη. Άρα χρειάζονται μια βοήθεια. Θα μπορούσε μια κυβέρνηση να πει αντί για αντισταθμιστικά, θέλω 10% μείωση της τιμής. Ναι. Οι βασικές επιδιώξεις. Η υποβοήθηση της αμυντικής βιομηχανίας, η ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων μέσω της παροχής υλικού και υπηρεσιών και η μείωση του κόστους. Γιατί όταν έχεις εταιρείες που μπορούν να σε υποστηρίξουν ελληνικές, μειώνεται το κόστος. Όλοι ξέρουμε ότι ένα αυτοκίνητο, αν το αγοράσουμε, κάνει 10.000 ευρώ, αν το αγοράσουμε με ανταλλακτικά και το συναρμολογήσουμε, θα κάνει 40. Αυτή η προσπάθεια, αυτό είναι τα αντισταθμιστικά ωφελήματα. Πάμε τώρα σε πολύ σύντομα στην ιστορία. Τα πρώτα χρόνια που άρχισε με την αγορά του αιώνα, τα πρώτα αντισταθμιστικά ωφελήματα, βεβαίως,
υλοποιήθηκαν με πορτοκάλια, ροδάκινα, μανταρίνια και τουρίστες. Ναι. Δηλαδή μπορούσε κάποιος πουλώντας αμυντικά προϊόντα να εκπληρώσει υποχρεώσεις αντισαθμιστικών με μη αμυντικά προϊόντα. Παρόλο που κατηγορούμε το έρημο το κράτος μας, λειτουργήσε. Πολύ σύντομα το 1996 έβαλε αυτές τις οδηγίες, οι οποίες είπαν όχι κύριοι, θα είναι μόνο αμυντικό υλικό. Δηλαδή θα πουλάς αεροπλάνα και θα πρέπει να αγοράσεις από την Ελλάδα προϊόντα αμυντικών βιομηχανιών. Τι διόρθωση ήθελε αυτό και που έγιναν οι όποιες παρασπονδίες? Ότι εδώ περιλάμβανε και τη δωρεάν παροχή υλικών από το εξωτερικό ή υπηρεσιών. Και εδώ έγιναν οι λεγόμενες παρασπονδίες. Τι εννοώ με αυτό? Εάν εγώ σας δώσω ένα βιβλίο σαν αντισαθμιστικό, το βιβλίο αυτό έχει μια πραγματική ονομαστική αξία 1 ευρώ. Δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτό έχει 1 εκατομμύριο ευρώ. Άρα λοιπόν έχουμε μια πραγματική αξία. Αν όμως σας πω ότι αυτό το βιβλίο έχει την τεχνογνωσία παρασκευής διπυρωτικών πυράβλων, μπορεί να σας πω ότι κάνει 1 δισεκατομμύριο. Αυτό λοιπόν με τους ανάλογους πιστωτές εκπλήρωνε μια τεράστια πιστωτική υποχρέωση και από εκεί βγαίνουν τα χρήματα. Αυτό που πρέπει να καταλάβουν οι ακροατές μας είναι το εξής. Έτσι πληρώναμε, για παράδειγμα, εργαλειοθήκες, ας πούμε, χρυσές, ξέρω εγώ. Εργαλειοθήκες θα μπορούσε να είναι σχετικά χρυσές, γιατί κανείς φοβόταν να τη βάλει και πάρα πολύ. Αν μιλάμε όμως για εκπαίδευση, αν μιλάμε όμως για επένδυση, αν μιλάμε για παροχή τεχνογνωσίας, εκεί ο Θεός θα βάλει το χέρι του. Γιατί πόσο εκτιμάτε εσείς την παροχή τεχνογνωσίας κατασκευής ενός πράγματος? 1 εκατομμύριο ευρώ ή 25 εκατομμύρια? Αυτό που πρέπει να ξέρουν οι ακροατές μας είναι το εξής. Έχουμε μια αγορά 1 δισεκατομμύριο. Αγοράζουμε αεροπλάνα 1 δισεκατομμύριο. Η υποχρέωση βάσει του νόμου ήταν να υπάρχει και μια σύμβαση αντισαθμιστικών 1 δισεκατομμύριο. Όχι πραγματικό, θα ήταν τρελή. Πιστωτικό. Ποια ήταν η εγγυητική? 10%. Τι σημαίνει αυτό? 100 εκατομμύρια. Το 10% είναι τα ζεστά χρήματα. Το ελληνικό δημόσιο λοιπόν από τα αντισαθμιστικά ωφελήματα στα χέρια του είχε πάντα το 10% της πιστωτικής αξίας. Μην ακούμε λοιπόν δισεκατομμύρια, πρέπει να ακούμε πιστωτικά ή ονομαστικά. Εδώ λοιπόν πάμε στην εγγυητική. Η εγγυητική είναι 10%. Αυτό, κύριε Καρβουνόπουλε, δημιουργεί μεγάλους πειρασμούς. Όταν στις μεγάλες προμήθειες και από τις χώρες όπως η Αμερική ή η Γερμανία η προμήθεια μπορεί να μην υπερβαίνει το 2%, αν οι απαιτήσεις του πολιτικού συστήματος ή γενικά του να κάνεις δουλειά στην Ελλάδα σε κάποιες περιόδους ήταν να δώσεις 4 ή 5% ή οτιδήποτε, πώς θα βγαίνουν αυτά τα χρήματα? Μα υπήρχε το 10% από τα αντισταθμιστικά. Κάποιος έλεγε δηλαδή. Τα αντισταθμιστικά λειτουργούσαν για να γίνεται ευέλικτη αγορά, ας πούμε. Σε ένα βαθμό εκτιμούμε ότι λόγω της κακής χρήσης των αντισταθμιστικών, χρήματα τα οποία θα έπρεπε να πάνε αλλού, στην υποβοήθηση της αμυντικής βιομηχανίας, λόγω υπερτιμολογήσεων κτλ. Πήγαν σε κάποιες τσέπες. Το κακό ποιο είναι? Τα αντισταθμιστικά λοιπόν θέλανε μια απλή διόρθωση. Αυτός, όπως είναι ο φάκελος, να μείνει ο μισός. Ότι θέλουμε πια μόνο, δεν δεχόμαστε υπηρεσίες του στυλ τεχνογνωσίας από το εξωτερικό, ούτε προϊόντα από το εξωτερικό, θέλουμε μόνο προϊόντα από την Ελλάδα. Και ουσιαστικά αυτό λέει και ο καινούριος νόμος περί προμηθειών. Απλά τα ονομάζουμε, μας αρέσει στην Ελλάδα να αλλάζουμε τους όρους. Τα λέμε βιομηχανική συμμετοχή ή βιομηχανικές επιστροφές. Υπήρξε αυτό με τα αντισταθμιστικά, δεν είναι όμως κάτι κακό. Η Πολωνία, η Τσεχία, η Αυστρία, η Ελβετία, όλες οι χώρες, η Ινδία, που θέλουν να αγοράσουν το καινούριο αεροπλάνο και γίνεται η διαμάχη μεταξύ των αεροπλάνων. Σε όλες υπάρχουν αντισταθμιστικά. Γιατί καμία χώρα δεν μπορεί να επιβιώσει η αμυντική βιομηχανία της αν δεν έχει τη στήριξη από τον ξένο παραγωγό να της δώσει know-how για να κάνει αυτό που κάνει. Πώς θα ξυπνήσει μια μέρα και θα φτιάξει ένα. Εμείς τα χρησιμοποιήσαμε λάθος. Ναι, θα μπορούσαμε να τα διορθώσουμε. Δυστυχώς η ελληνική λογική του αντί να διορθώνω, καταστρέφω και χτίζω συνεχίστηκε και φτιάξαμε ένα καινούριο νόμο, ο οποίος ήταν πάλι μία από τα ίδια και ήταν και ουσιαστικά ανεφάρμοστος. Σαν αμυντική βιομηχανία θέλω να σας πω ότι εμάς δεν μας νοιάζει αν θα λέγονται αντισταθμιστικά, η βιομηχανική συμμετοχή ή όπως θέλετε. Μας ενδιαφέρει ότι θα πρέπει να υπάρχει συμμετοχή της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας στις όποιες αγορές κάνει το Υπουργείο Άμυνας. Στο παρελθόν υπήρξαν προβλήματα. Ορισμένες φορές οι ένοπλες δυνάμεις θεώρησαν και με το δίκιο τους ότι τους επιβλήθηκαν προϊόντα από τις αμυντικές βιομηχανίες. Έφτιαχνε η βιομηχανία αυτό και έπρεπε να το πάρουν.
Εμείς λέμε ότι η αμυντική βιομηχανία δεν έχει καμία δουλειά στην επιλογή. Αυτή είναι η δουλειά των ανθρώπων που είναι υπεύθυνοι για την άμυνα της χώρας. Όταν όμως έρθει η ώρα, το επέλεξες το σύστημα και έρχεται η ώρα να μιλήσεις για την εγχώρια παραγωγή, εκεί δεν μπορεί αυτό το θέμα να το αναπτύξει ο συνταγματάρχης του πυροβολικού, ο οποίος είναι άλλες οι σπουδές του και άλλος ο προορισμός του. Εκεί φωνάζει το θεσμικό φορέα, τον επιχειρηματικό, να σου πει τι μπορούμε να κάνουμε στην Ελλάδα. Αλλιώς μας δουλεύουν οι ξένοι. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες οι ξένοι λέγανε στους κρατικούς ότι εδώ δεν υπάρχει ελληνική δυνατότητα, γιατί ποτέ δεν είχαν έρθει σε εμάς να ρωτήσουν αν υπάρχει. Εδώ θέλουμε συνεργασία. Ξεκάθαρα πράγματα. Η αμυντική βιομηχανία συντηρεί, υποστηρίζει, αναβαθμίζει και συγκεντρώνεται σε ορισμένα στρατηγικά και μόνο σημεία. Θα σας ρωτήσω, αν και από όσα είπατε, μάλλον έχει προκύψει η απάντηση, αλλά να μας το πείτε πιο καθαρά. Αμυντική βιομηχανική στρατηγική σε αυτή τη χώρα υπάρχει? Κύριε Καρπουνόπουλε, είναι όλα, το τελευταίο καιρό είναι όλα πονεμένες ιστορίες. Έχω μπροστά μου το φύλλο της κυβερνήσεως που είναι ο νόμος 3978, ο οποίος ουσιαστικά είναι ο ίδιος με την Ευρωπαϊκή Οδηγία την 2000 του 81 που αφορά προμήθειες αμυντικές, ο οποίος έχει δημοσιευτεί 16 Ιουνίου του 2011. Ο νόμος αυτός, στο άρθρο 3 παρακαλώ, έχει την Εθνική Αμυντική Βιομηχανική Στρατηγική. Θα μου επιτρέψετε να διαβάσω γιατί είναι πολύ. Για την προστασία των ουσιωδών συμφερόντων ασφαλείας της χώρας και ιδίως για την ασφάλεια εφοδιασμού και την επιχειρησιακή αυτονομία των ενόπλων δυνάμεων και κάλυψη αναγκών σε περίπτωση κρίσης, το Υπουργείο Άμυνας πρέπει να έχει μια εθνική αμυντική βιομηχανική στρατηγική. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κύριε, εγώ έχω τα υποβρύχια μου στο Σκαραμαγκά. Εάν εσύ είσαι στις Βρυξέλλες, αν θα υπάρξει κρίση, θέλω 5 μέρες να έρθει. Άρα, εγώ πρέπει να κρίνω κάποια πράγματα με τα οποία θα πρέπει να έχω μια συγκεκριμένη βιομηχανική υποδομή στη χώρα να μου υποστηρίζει τις ένοπλες δυνάμεις. Πάμε στο πρακτικό. Εκληθήκαμε οι θεσμικοί φορείς βιομηχανίας από το Υπουργείο. Πήγαμε σε μια σύσκεψη. Στη σύσκεψη, και δεν θέλω να υποβαθμίσω τον τίτλο των ανθρώπων, εκτός από τους θεσμικούς φορείς βιομηχανίας, απέναντί μας είχαμε 2 διπλωμάτες του Υπουργείου Άμυνας. Ήταν διπλωμάτες. Λέμε από τη ΓΔΑΕ, δηλαδή από τη Γενική Διεύθυνση Εξοπλισμών, από την ΔΑΕΤΕ, από τη Διεύθυνση Έρευνας και Τεχνολογίας, κανένας. Το αποτέλεσμα ήταν ότι μιλούσαμε σε άλλο επίπεδο. Και επιπλέον αυτό που βγήκε ήταν μια ανούσια, νερόβραστη πρόταση, η οποία απερίφθη από εμάς και από τότε αγνοεί τη τύχη της. Σας πληροφορώ ότι αυτός ο νόμος, ο 3978, αφορά όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Απαγορεύει ρητά οποιαδήποτε βοήθεια των χωρών προς τις εταιρείες τους. Απευθείας, όπως λέγαμε παλιά, θέλω να είναι από την εγχώρια αγορά. Ξέρετε τι λέει μόνο? Εθνική Αμυντική Βιομηχανική Στρατηγική. Εκεί κάθεσαι κάτω, συνεργασία κράτους, ενόπλων δυνάμεων και παραγωγής και λες τι έχουμε, ναυπηγική βιομηχανία. Άρα θα βάλουμε αυτά τα κομμάτια ότι τα χρειαζόμαστε. Δεν θα πάμε να τα βάλουμε όλα. Δεν παράγουμε αεροπλάνα, κινητήρες αεροπλάνων, δεν θα πούμε ότι θα αγοράζουμε ελληνικούς, αλλά πρέπει να ορίσουμε κάποια σημεία τα οποία θα είναι όπλα στα χέρια του Υπουργείου για να στηρίξει. Παράδειγμα, οι μπαταρίες των υποβρυχίων. Κατασκευάζονται στην Ελλάδα, τα υποβρύχια, καμιά μέρα θα έχουμε κανένα ατύχημα, θα δηλητηριαστούν οι άνθρωποι γιατί αυτά έχουν αναθυμιάσει τις μπαταρίες όταν περνάει ο χρόνος και συζητάμε τι θα κάνουμε. Μα η εταιρεία είναι στην Ελλάδα. Το 2008. Ναι. Κάνει τις διαπραγματεύσεις, κάνει την τιμή. Εμείς δεν είμαστε, σας το ξαναείπα παλαιότερα, υπήρχε μια λογική, θα το πάρεις από την Ελλάδα και ας είναι και πιο ακριβό και όποτε μου γουστάρει και αν δεν είναι και καλή η ποιότητα. Όχι. Εμείς θέλουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί, αλλά θα υπολογίσεις ότι στην Ελλάδα το 30% του κόστους πάει για τα ταμεία τα ελληνικά, ενώ του Γερμανού πάει για τα γερμανικά. Σε όλες τις χώρες. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να μην έχουμε αμυντική. Έχουν περάσει 3 χρόνια. Εκλιπαρούμε το Υπουργείο άμεσα. Δεν μπορεί ο Υπουργός αυτή τη στιγμή να πει κάτι, γιατί δεν μπορεί από μόνος του να πει ότι ξέρετε, εγώ θέλω σε αυτό το σύστημα να δώσω 20%. Πώς? Είναι ο μοναδικός τρόπος να δημιουργηθεί υγιής και σταθερή εθνική αμυντική βιομηχανία. Τώρα, για να κλείσουμε μια ερώτηση, σας έχουμε κολλήσει ένα παρατσούκλι όλους τους επιχειρηματίες του χώρου. Ότι είστε οπλάδες. Φταίμε και εμείς δημοσιογράφοι γι' αυτό. Είναι, θα έλεγα, ιντριγκάρει αυτός ο τίτλος. Πώς θα βγάλετε αυτό το στίγμα πάνω σας, γιατί τελικά κάνει κακό στους υγιείς επιχειρηματίες, οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν σοβαρά με το χώρο, αλλά βρίσκουν τείχους και κλειστές πόρτες αντιμετωπίζοντας αυτή την εντός αγωγικών κατηγορία, τους οπλάς. Είναι πολύ επιτυχημένη η ερώτησή σας. Η έννοια οπλάς είναι μια έννοια που ήρθε στην Ελλάδα επί της διοικήσεως Βασιλάκου.
Αν πάμε στο λεξικό Μπαμπινιώτη, δεν ξέρω ποιο άλλο λεξικό, ο Πλάς είναι αυτός που κατασκευάζει και πουλάει όπλα. Σας πληροφορώ ότι θα ήμουν ευτυχής αν στην Ελλάδα είχαμε κατασκευαστές οπλικών συστημάτων. Και για να μιλήσω και προσωπικά, θα ήταν τιμή μου να κατασκευάζω όπλα τα οποία να χρησιμοποιούνται από τον ελληνικό στρατό. Δυστυχώς δεν είμαστε σε αυτήν την κατηγορία. Κατασκευάζουμε απάρτια και ανταλλακτικά. Αν πάμε τώρα στην έννοια του οπλά που μάλλον ο κύριος Βασιλάκος ήθελε να πει, ο οποίος ηρίστο εν παρόδο στα λόγια τους κατετρόπωσε τους οπλάδες, στην ουσία δεν είδα να βγαίνουν έκτοτε, δεν είδα κάτι, είναι οι μεσάζοντες. Είναι αυτοί, είναι οι αντιπρόσωποι. Αλλά και σε αυτούς δεν μπορούμε να βάλουμε σε ένα τσουβάλι. Δηλαδή, ο άνθρωπος που αντιπροσωπεύει μια εταιρεία κολοσιαία στην Ελλάδα, τι είναι απατεώνας, δεν είναι νόμιμος? Όχι λοιπόν. Δεν είμαστε οπλάδες, δυστυχώς δεν είμαστε οπλάδες για την ελληνική άμυνα, για την ελληνική αμυντική βιομηχανία και για την εθνική οικονομία. Θα ήταν πολύ καλό να είχαμε οπλάδες πολλούς στην Ελλάδα. Ίσως μπορείτε να μας απαντήσετε σε ένα άλλο πολύ δημοφιλές ερώτημα. Στο βούτυρο η κανόνια. Τελευταίως το είχε θέσει ο κ. Παπαντονίου πριν έρθει στο Υπουργείο Άμυνας. Τότε ψήφιζε σίγουρα βούτυρο, μετά ψήφισε και λίγα κανόνια βέβαια. Εσείς τι λέτε? Ναι. Εγώ μπορώ να κάνω μια άλλη ερώτηση. Ζώνες ασφαλείας και ABS στα σχολικά λεωφορεία ή παγωτό δωρεάν στους πιτσιρικάδες? Ή σε εσάς, μια και είστε λίγο μεγαλύτερης ηλικίας, σας ενδιαφέρει δωρεάν σαμπάνια ή συντήρηση των κινητήρων των αεροσκαφών? Είναι απαράδεκτο ερώτημα αυτό. Είναι προσβλητικό ερώτημα. Η άμυνα της χώρας είναι πολύ σοβαρή υπόθεση για να μπαίνουν σε τέτοιους λαϊκισμούς. Εγώ θα σας δώσω την απάντηση που νομίζω ότι εγώ μπορώ να δώσω. Θέλουμε τη βέλτιστη αμυντική αποτρεπτική ικανότητα στη χώρα με την ελάχιστη δυνατή δαπάνη. Απλά πράγματα. Όποιος νομίζει ότι μπορεί να κάνει κάτι άλλο και να μην έχει η χώρα όπλα, ας μας δείξει μια χώρα που λειτουργεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πολύ ειδικό το θέμα. Είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η συζήτηση μαζί σας. Νομίζω ότι θα χρειαστεί να τα ξαναπούμε κάποια στιγμή. Ο χώρος δεν πρόκειται να ηρεμήσει. Αντιθέτως, βλέπω να έρχονται πολύ μεγαλύτερες δυσκολίες. Ελπίζω να τα καταφέρετε, να τα καταφέρουν όσο το δυνατόν περισσότερες ελληνικές εταιρείες. Σας ευχαριστούμε για τις απόψεις σας και θα τα ξαναπούμε συντόμως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά από εμάς. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη στη 1.